1776, στον πύργο της Καστάνιτσας, στην Ανατολική Μάνη, τα μαύρα χρόνια της σκλαβιάς, η καπετάνισσα Ζαμπέτα, με τον πρώτο γιο της, τον Θοδωρή, περιμένουν να γυρίσει ο πατέρας του Θοδωρή, ο καπετάν Κωνσταντής, ο πρώτος κλέφτης του Μοριά. Μάνα, πότε θα έρθει ο πατέρας? Λείπει πολύ καιρό. Θοδωρή μου, δεν ξέρω. Κι εγώ τον έχω αποθυμήσει. Θα σκοτώνει αβέρτα Τούρκους, μάνα. Ο Θεός να δώσει. Ολάκερη ζωή κυνηγημένη από τους άπιστους. Και εδώ, στη Μάνη που βρεθήκαμε, κυνηγημένοι ήρθαμε. Και εσύ, Θοδωράκι μου, μες στη φωτιά και τον μπαρούτι άνοιξες το μάτι σου. Μάνα, μου λες πάλι για τη μέρα που με γέννησες? Δεν χορταίνω να τα ακούω. Άκου λοιπόν. Είχαν έρθει οι Ρώσοι από την Κατερίνα τη Μεγάλη για να ξεκινήσουν επανάσταση. Οι αδελφοί Ορλόφ για να μας λευτερώσουν. Από εδώ, από το Μοριά θα την ξεκινούσαν. Έκαναν όμως σφάλματα πολλά. Φάνηκαν ανίκανοι. Η επανάσταση απέτυχε. Μεγάλη Δευτέρα πρωί, 29 του Μάρτη, οι Τούρκοι άρχισαν να χτυπάνε την Τριπολιτσά και όλα τα μέρη του Μοριά. Φύγαμε όλοι, γυναίκες, γέροι και παιδιά, για τα δάση και τα βουνά. Ο πατέρας ο Κωνσταντής, μαζί με τον Παναγιώτερο, το φίλο του, και άλλους πολλούς κλέφτες, χάλαγαν σωρό από Τούρκους. Αλλά εγώ, Θοδωράκι μου, ήμουν ετοιμόγενη σε σένα. Όλο το μεγαλοβδόμαδο κρυβόμασταν σαν τα θηρία. Ήρθε η λαμπρή. Στα βουνά εμείς. Ώσπου τη Λαμπροδευτέρα με βοήθησαν οι γυναίκες σε μια πλαγιά στο Ραμαβούνι να σε γεννήσω. Εκεί πρωτόδες τον ήλιο, Θοδωρή μου. Αλλά δεν έτρωγες. Το γάλα μου είχε κόψει από τη λύπη και εσύ δεν έτρωγες. Μόνο όταν πείνασες πολύ καταδέχτηκες να φας. Ο συγχωρεμένος σου παππούς, ο Γιάννης, ήταν μαζί σας? Αμέ, όταν του πήγαν τα συγχαρήκια για σένα, πικραμένος από τον ξεριζωμό μας, ξέρεις τι είπε? Τούτο το παιδί θα παντρευτεί, θα κάνει και παιδιά και αγγόνια και πάλι η λευτεριά δεν θα δούμε. Και τότε έλειπε ο πατέρας και τώρα λείπει. Αλλά είναι παλικάρι, μάνα. Θυμάσαι πέρυσι τη Λαμπρή που εδώ οι μανιάτες τραγούδαγαν για την παλικαριά του? Ναι, μωρέ Θοδωρή. Ξέρεις τι λέω? Να παρακαλέσουμε το Θεό και την κυρά Παναγιά να έρθει πάλι γρήγορα κοντά μας. Άντε, άναψε το καντήλι και ό,τι πεις στην Παναγιά μας να το πεις μέσα από την καρδιά σου, σαν αληθινό παλικάρι. «1780. Στο χωριό Μιλιές της Δυτικής Μάνης βρέθηκαν ξεριζωμένα και ορφανά από πατέρα ο Θοδωρής και τα αδέλφια του ο Γιάννης, ο Νικόλας και ο Χρήστος. Πριν λίγο καιρό είχε προηγηθεί μάχη στον πύργο τους στην Καστάνιτσα με τους Αρβανιτάδες που είχαν σκοπό να εξοντώσουν τον πατέρα τους, τον κλέφτη του Μοριά, καπετάν Κωνσταντή. Τι ωραία που περάσαμε πέρσι τη Λαμπρή. Είχαμε τον πατέρα μας κοντά μας. Τελευταία φορά. Τον φάγανε οι παλιοαρβανιτάδες και δεν θα τον ξαναδούμε. Θυμάστε που παίρναμε τις πιστόλες του και τις γυαλίζαμε? Σιγά, εγώ είχα ρίξει κιόλας. Ο πατέρας ήταν ο πρώτος κλέφτης του Μοριά. Κανένας δεν του μοιάζε. Σκότωσε πολλούς οχτρούς. Κανείς δεν τον ήθελε ζωντανό. Πώς δεν μας έκαψαν ζωντανούς στον πύργο μας στην Μάνη?
Γύρευαν τον πατέρα και περικύκλωσαν τον πύργο και άρχισαν τα βόλια να πέφτουν. Εμείς με τη μάνα πηγαίναμε νερό να πιούν σε αυτούς που πολεμάγαν. Ο πατέρας λαβώθηκε και μας, εκτός από σένα Θοδωρή, μας εγμαλώτησαν. Ω Παναγιά μου, τι τραβήξαμε, τι ξύλο φάγαμε. Η μάνα μας σε πήρε, Θοδωρή, μαζί με τον θείο αναγνώστη και κρυφτήκατε στις μιλιές. Και εμείς σκορπιστήκαμε σαν τα φτερά της σκότας. Γι' αυτό υποσχέθηκα στη μάνα, σαν μεγαλώσω, να της φέρω 7 κεφάλια Τούρκων. Εγώ 100 θα φέρω. Να βάλουμε φωτιά, να τα κάψουμε και να τα πηδάμε το Αγιανιού. Εγώ δεν βάλω κεφάλια στο ταγάρι μου, γιατί βρωμάνε. Θα διώξω τους Τούρκους από το Μοριά, όπως το ήθελε ο πατέρας, ο Κωνσταντής Κολοκοτρώνης, ο πρώτος κλέφτης του Μοριά. 1784. Σε ένα χωριό της Τρίπολης, η χήρα πια καπετάνισσα Ζαμπέτα με το ορφανά της αγωνίζονταν για να βγάλουν το ψωμί τους. Η καπετάνισσα, όταν δεν ξενοήφαινε, πήγαινε και έκοβε ξύλα. Ο Θεόδωρος τα κουβάλαγε στην Τρίπολη και τα πούλαγε. Μάνα, εγώ δεν ξαναπάω στην Τρίπολη να πουλήσω ξύλα. Ακούς, ποτέ. Τι έγινε, Θοδωρή παλικάρι μου? Οι άπιστοι, οι τουρκαλάδες, το γαϊδούρι, μάνα, γλίστρισε σε ένα καλντερίμι της πόλης. Παραπάτησε σε μια λούμπα βρωμόνερα και την άχτηκαν και πιτσίλησαν τα ρούχα κάτι Τούρκων που πέρναγαν. Και τι έφτυγες εσύ παλικάρι μου που γλίστρισες ζωντανό? Άκου, μάνα, ένας από αυτούς αγριεμένος με μπάτσισε 2 φορές επειδή λερώθηκε. Μα το Θεό, μάνα, μου ήρθε να τον σκοτώσω. Ορκίστηκα μέσα μου να του το γυρίσω πίσω μια μέρα αυτό το χαστούκι. Με την ευχή μου, αγόρι μου, να το γυρίσεις με τόκο και με το χέρι σου και με το χέρι όλων των Ελλήνων στο πρόσωπο του Σουλτάνου και όλες τις αυτοκρατορίες του. Την ευχή μου να γίνεις καπετάνιος του Μοριά σαν το συγχωρεμένο τον πατέρα σου και να αξιωθείς να ελευθερώσεις τον τόπο μας με τη βοήθεια του Θεού και της κυράς Παναγιάς μας. Αυτοί να οδηγούν την καρδιά σου, το μυαλό σου και το σπαθί σου. Από την ημέρα που φάγε τον μπάτσο, δεν ξαναπήγε ο Θοδωρής στην Τρίπολη. Μπήκε για πρώτη του φορά από τότε, το 21, στρατηγός των Ελλήνων, πορθητής και εκδικητής. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο γέρος του Μοριά, ένα προσωνύμιο που έμεινε στην ιστορία και που του το φορέσανε όταν ήταν 15 χρονών κλέφτης, στα βουνά, σαν τον πατέρα του. Επειδή ήταν σοβαρός, λιγόλογος, έξυπνος, γενναίος, φρόνιμος, με στρατηγικό μυαλό. Είναι ο γνήσιος άνθρωπος του 21. Έλληνες! Φωνάζει στο λαό που θέλει να ξεσηκώσει και στα μουδιασμένα τους αυτιά η λέξη αυτή ξυπνάει τον μακρινό αντίλαλο της ξεχασμένης εθνικής ιστορίας. Με θάρρος και με πίστη έβαλε τον ίδιο τον Θεό να υπογράψει τη λευτεριά της Ελλάδας για να μην μπορεί να πάρει πίσω την υπογραφή του. Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, αρχιστράτηγος της Πελοποννήσου, μεγάλος εθνικός ψυχωτής και οδηγός με αλυσμόνητες νίκες στο Βαλτέτσι, την Τριπολιτσά και τα Δερβενάκια. Φύσισε στους Έλληνες την αδάμαστη πνοή που ψύχωνε τα δικά του στήθη. Ο διχασμός, το σαράκι της ελληνικής φυλής, τον έστειλε εξορία και φυλακή 2 φορές. Κι αυτός συνέχιζε να αγαπάει την πατρίδα του, την πατρίδα μας, με λόγια και έργα. Άραγε το καλούπι του, χάθηκε από το γένος των Ελλήνων. Ή την κατάλληλη στιγμή θα ξανασαρκωθεί